Γεια, είπα να κάνω ένα βίντεο να σας δείξω πώς να κάνετε ένα κολπάκι με αναπτήρα. Όχι και καινούριο κόλπο. Γελίο. Για αρχή βγάζουμε αυτό το κεφάλι του αναπτήρα το σκατό εδώ από εδώ. Εδώ τη βλέγγια. Για να κάνουμε μεγάλη φωτιά, ας πούμε, είναι το κόλπο. Και εδώ πέρα, άμα δείτε, έχει μία ροδέλα. Μα θέλουμε να μεγαλώσουμε τη φωτιά, απλά τη γυρνάμε. Η φωτιά γίνεται τεράστια, έτοιμη να βάλει φωτιά ένα δάσος. Και άμα θέλουμε να την κατεβάσουμε πάλι, ξέρω εγώ, γυρνάμε ξανά την ροδέλα από αυτή τη μεριά. Αυτό ήθελα να δείξω. Καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι είναι αλάνια.